Γεια σας ρε παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ μόλις γύρισα από Ιαπωνία, όχι ακριβώς μόλις, αλλά ναι, γύρισα από Ιαπωνία και σκέφτηκα να κάνω αυτό το βίντεο να σας δείξω τα μακιγιάζ που έκανα στην Ιαπωνία. Θεωρήστε αυτό το βίντεο ως ένα get ready with me και καλά βίντεο. Τα προϊόντα που πήρα μαζί μου τα έχω σε άλλο βίντεο, είναι αυτό εδώ αν θέλετε να πάτε να τα δείτε. Και ξεκινάμε με το πρώτο look. Εννοείται πως καθάριζα το πρόσωπό μου, το ενυδάτωνα και στη συνέχεια φορούσα το αντιλιακό μου. Η βάση που χρησιμοποιούσα ήταν παναπλή. Έβαζα concealer αντί για βάση. Χρησιμοποιούσα το νούμερο 4 της Cherry Up, αλλά τώρα θα χρησιμοποιήσω το νούμερο 3 για να αντιστοιχεί ακριβώς στο ντεκολτέ. Δυστυχώς δεν προλάβαινα να κάνω ένα get ready with me κανονικό στην Ιαπωνία. Βάζω και το 02 από Cherry Up μόνο κάτω από τα μάτια και αρχίζω να απλώνω το concealer μου σε όλο το πρόσωπο, τα μποναριστά. Που λέτε ναι, δεν προλάβαινα να κάνω get ready with me στην Ιαπωνία, γιατί τα ταξίδια που κάνω εκεί είναι πολύ... δεν είναι για ξεκούραση, είναι για τρέξιμο. Και επειδή μετακινούμε σε πάρα πολλά μέρη σε κάθε χώρα που ταξιδεύω εκτός Ευρώπης, δεν βολεύει καθόλου, οπότε γι' αυτό το λόγο κάνω αυτά τα βίντεο που είναι και καλά get ready with me. Η βάση μου ήταν πάντα η ίδια, οπότε θα περάσω σε bronzer. Είναι της Estée Lauder, το Bronze Goddess. Δεν είχα την πολυτέλεια να παίξω πάρα πολύ με μακιγιάζ, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά κάτι έκανα. Επίσης παιδιά, από την τόση ζέστη που είχε, πραγματικά δεν έχω ξαναβιώσει τόση ζέστη στη ζωή μου και είμαι από Κύπρο, οπότε ναι, ήταν άπειρη ζέστη, άπειρη, οπότε το μακιγιάζ για κάποιο λόγο έλειωνε, δεν πρόσεχα κιόλας, σκούπιζα τον υδρότα, γινόταν ένα μπάχαλο. Πραγματικά ένα μπάχαλο, δεν μπορούσα καθόλου. Δηλαδή σε κάποια φάση τα έβγαζα όλα μόνη μου. Που εγώ ας πούμε δεν μπορώ χωρίς μακιγιάζ, μ' αρέσει πάρα πολύ και να είμαι περιποιημένη και τέτοια, αλλά στην Ιαπωνία αυτό καταρρίφθηκε. Με το ίδιο bronzer σκιάζω την κόχη και το μαξιλαράκι μου. Θα περάσω στο ρούζ μου από MUA, το Blush Powder Duo, και θα βάλω στα μαγουλάκια λίγο χρώμα. Αυτό ήταν το πρώτο και πιο απλό μακιγιάζ που έκανα και το πιο γρήγορο βασικά, όταν δεν είχα καθόλου χρόνο, απλά ήθελα κάτι να έχω πάνω μου, που μετά το έβγαζε εντωμεταξύ, όπως σας είπα πριν. Η βάση πάντως ήταν ακριβώς αυτή, δεν έβαζα τίποτε άλλο. Και στα μάτια αυτό που έκανα σε αυτό το look ήταν με την Kiko Milano Long Lasting Eyeshadow στην απόχρωση 03 να δώσω λίγη λάμψη στο βλέφαρο και στην εσωτερική γωνία. Το πατούσα ελαφρά με το δάχτυλο γιατί το ήθελα απαλό γενικά. Και τα μάτια ήταν έτοιμα σχεδόν. Για να ολοκληρώσω τα μάτια, η αλήθεια είναι ότι κάποιες φορές δεν έβαζα μάσκαρα. Είχα lash lift που ήταν στην αρχή, οπότε ήταν πολύ έντονο και δεν χρειαζόταν καν να βάλω μάσκαρα. Αλλά το μόνο που έκανα ήταν να βάζω αυτό εδώ το ξηρό λαδάκι που είναι από Avantgarde και απλά τη τόνιζε λίγο παραπάνω. Τώρα βέβαια είναι σε φθήνουσα πορεία και κατάσταση το lash lift, οπότε δεν νομίζω πως θα φανεί κάτι. Για τα χείλη είχα πάρει μαζί μου ένα κανονικό κραγιόν, ανεξίτηλο, αλλά επειδή βαριόμουν γενικά δεν είχα χρόνο καθόλου, είχα πάρει από ένα μαγαζάκι ένα lip stain από την Ιαπωνία. Πήρα δύο βασικά, αυτά τα δύο είναι, και μία φορούσα το ένα, μία φορούσα το άλλο. Τώρα θα βάλω αυτό, δεν έχουν σχεδόν καμία διαφορά. Πολύ φυσικά, τίποτα το ιδιαίτερο. Περνούσα σε πούδρα από Cherry Up και αυτό ήταν το πρώτο ολοκληρωμένο look που έκανα στην Ιαπωνία όταν βιαζόμουν πάρα πολύ. Όπως είπα και πριν, η βάση έμενε ακριβώς η ίδια. Τα μάτια στο δεύτερο look
Τα έχτιζα λίγο με την Long Lasting Eyeshadow Stick στην απόχρωση 19 και αυτή από Kiko Milano. Και αυτό που έκανα ήταν να δώσω ένταση στη ρίζα των βλεφαρίδων και στην εξωτερική γωνία. Ακατάστατα τα έκανα όλα αυτά και μετά γρήγορα το έσβηνα. Νομίζω αυτό το look που έκανα ήταν ίσως το αγαπημένο μου, γιατί πάντα μου αρέσει λίγη ένταση στην ρίζα των βλεφαρίδων. Κάπως έτσι. Βέβαια ξέχασα στο πρώτο look να προσθέσω και μάσκαρα φρυδιών, δυστυχώς, αλλά θα τη βάλουμε τώρα, σιγά. Μόνο τα χτένιζα προς τα πάνω με την Thick It Stick It Brow μάσκαρα από NYX. Και για να ολοκληρώσω με τα μάτια στο δεύτερο look, πρόσθετα λίγη από την 03 που είναι σαν μπανιζέ στην υγρή γραμμή και λίγο από κάτω εδώ στο μαξιλαράκι. Λοιπόν, στα χείλη τι έκανα. Εννοείται ότι φορούσα αυτό εδώ το χρώμα, είναι από NYX, το XXL Lingerie στην απόχρωση Expose Me. Αγαπημένο ανεξίτηλο, όντως παιδιά, κρατάει άπειρες ώρες. Τώρα θα το φορέσω από πάνω από αυτό, δεν πειράζει. Και με την ίδια σκιά, την 03, έκανα τη τσακπινιά να βάζω στα ζυγωματικά εδώ και να τελειώνω με το δάχτυλο για να μου δίνει λάμψη και φως. Και λίγο στη μύτη και κάτω το φρύδι. Είναι πάρα πολύ διακριτική, δεν είναι κάτι έντονο, απλά με το φως το φυσικό δίνει κάτι ρε παιδί μου. Να είναι πάρα πολύ διακριτικό. Και κάπως έτσι είναι έτοιμο και το δεύτερο look. Πάμε στο τρίτο και τελευταίο look που με μία σκιά, αυτήν εδώ την 19 αυτή τη φορά, έχτιζα αυτό εδώ για να είναι το πιο βραδινό μου, ας το πούμε, look, που μία-δύο φορές το είχα κάνει. Βέβαια είναι εξαιρετικά γρήγορο. Έβαφα ολόκληρο το κινητόβλέφαρο με αυτήν την σκιά παντού μέχρι την κόγχη. Με το πινελάκι μου εννοείται ότι την μπλένταρα στην κόγχη για να μπλενταριστούν το bronzer και η σκιά καλύτερα. Περνούσα και στο κάτω βλέφαρο και στην υγρή γραμμή. Έπαιρνα λίγο bronzer ακόμα για να το μπλεντάρω καλά στο μαξιλαράκι, να είναι πιο φυσικό ας πούμε. Και αν χρειαζόταν λίγο μπλεντάρισμα ακόμα στην κόγχη, το έκανα για λίγη ένταση παραπάνω. Και τα μάτια είναι έτοιμα. Στα χείλη ήθελα λίγη παραπάνω ένταση, απλά επειδή δεν είχα μολύβι χειλιών μαζί μου, χρησιμοποίησα την ίδια σκιά, σαν περίγραμμα. Είναι λίγο πιο dark, αλλά προσθέτοντας λίγο ακόμα από το XXL Lingerie και λίγο από το gloss στο κέντρο των χειλιών, νομίζω έρχονταν στα ίσα του. Θα προσθέσω λίγο ακόμα ρουζάκι για να έχει καλύτερη ισορροπία το look. Περνάω στη μάσκαρά μου και για να ολοκληρωθεί και το τρίτο look και γενικά όλα τα looks, χρησιμοποιούσα το setting spray μου από Urban Decay, το All Nighter. Και αυτά ήταν τα τρία looks που έκανα στην Ιαπωνία. Εύχομαι να σας άρεσαν. Αν σας άρεσε κάποιο από αυτό περισσότερο, πείτε μου το στα σχόλια. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.